Εδώ λοιπόν ήρθαμε τον Οκτώβρη, γύρω στις αρχές του Οκτώβρη, και σπήραμε κάνοντας βόλους μία ποικιλία ψυχανθών και σιτηρών, όπως είναι η σίκαλη, το κρυθάρι, το στάρι το δίκοκο, όπως είναι ο βίκος, τα κτηνοτροφικά μπιζέλια, κουκιά, αρακάς, για να βελτιώσουμε το έδαφος και για να έχουμε και άφθονη τροφή επίσης. Αυτή λοιπόν η ποικιλία μπορεί να εμπλουτιστεί και με λαχανικά, όπως είναι η ρόκα, όπως είναι τα διάφορα κυχώρια, τα αντίδια, πατζάρια, σπανάκι, και αφού σπήραμε λοιπόν αυτή τη μεγάλη ποικιλία, στη συνέχεια κόψαμε όσο πιο χαμηλά γινόταν τα χόρτα και ακολούθησαν οι βροχές. Βλέπετε λοιπόν εδώ το αποτέλεσμα είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Έχουν κυριολεκτικά σαρώσει το χώρο, έχουν εξαφανιστεί σχεδόν όλα τα άλλα τα άγρια χόρτα που υπάρχουν μένα από κάτω, αλλά υποφέρουν, δεν μπορούν να αναπτυχθούν καλά, και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να εμπλουτίσουμε το έδαφος και να έχουμε άφθονη τροφή και για μας. Αυτά βέβαια τα λαχανικά που καλλιεργούνται με αυτόν τον τρόπο, που σπέρνονται ουσιαστικά, δεν θα είναι ήμερα λαχανικά όπως γνωρίζουμε θα είναι κάτι ανάμεσα στο ήμερο και στο άγριο, θα είναι όμως θαυμάσια τροφή για τον άνθρωπο, και όσο θα αυξάνει και η γονιμότητα του εδάφους, τόσο πιο καλά ποιοτικά θα γίνονται, και βέβαια με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε μια τρισδιάστατη αξιοποίηση του οπορώνα και να έχουμε παραγωγή χαμηλά και παραγωγή ψηλά στα δέντρα, και πετυχαίνοντας καλύτερο εισόδημα με αυτόν τον τρόπο, γιατί μελλοντικά με την αύξηση γονιμότητας του εδάφους θα έχουμε και καλύτερες ποιότητες λαχανικά που θα είναι και εμπορική η αξία τους, και παράλληλα να αποτελέσουν μια άριστη τροφή και για τα οικογένεια. Και να ξέρουμε κάτι, ότι όσο πιο πολύ πλησιάζουν τα λαχανικά προς τον άγριο πρόγονό τους, τόσο πιο καλύτερα είναι για την υγεία τους. Και το ίδιο βέβαια ισχύει και για τα φρούτα. Η μεγάλη βελτίωση των λαχανικών και των φρούτων μπορεί να είχε σαν στόχο την αύξηση του εισοδήματος του αγρότη, αλλά οδήγησε σε προβλήματα υγείας, γιατί τα πιο κοντά στην άγρια κατάσταση φυτά, είτε είναι λαχανικά, είτε είναι σιτηρά, είτε είναι οποροφόρα δέντρα, είναι πολύ καλύτερα για την υγεία του ανθρώπου. Αυτό λοιπόν που είναι σημαντικό να γνωρίζουμε είναι ότι μπορούμε να βελτιώσουμε σε μόνιμη βάση τη γονιμότητα του εδάφους και να προστίθεται κάθε χρόνο μερικά χιλιοστά οργανικής ουσίας, μαυροχώματος δηλαδή, σε σύγκριση με την λίπανση, που απλά μπορούμε να δώσουμε πίσω τα στοιχεία που πήραμε με τις καλλιέργειές μας, αλλά δεν αποτελούν αιτία για τη μόνιμη βελτίωση του εδάφους. Ένας άλλος παράγοντας που είναι σημαντικό με το ξεκίνημα του οπορώνα να δώσουμε βάση και μεγάλη φροντίδα είναι η προστασία του αγροκτήματος από τους ισχυρούς βορεινούς ανέμους. Αυτό ουσιαστικά θα έπρεπε να ήταν και το πρώτο μέλημά μας πριν ξεκινήσουμε τη μεγάλη σπορά μεγάλης ποικιλίας φυτών. Και αυτά τα δέντρα ανεμοθράφτης που προστατεύουν το ύψος του δέντρου επί 6 περίπου φορές σε έκταση, αλλά με μειούμενη όσο πάει προς τα μέσα προστασία, είναι ένα κλειδί όχι μόνο για να προστατεύσουμε τις καλλιέργειες μας τις ευαίσθητες, αλλά εάν συγκαλλιεργηθούν παράλληλα με τα οποροφόρα δέντρα και πολλά αιθαλή, να πετύχουμε ένα μικροκλίμα που θα μας επιτρέψει, όπως και στη συγκεκριμένη περίπτωση του φυσικού αγροκτήματος στην έδασα, να καλλιεργήσουμε και φυτά πιο θερμών κλιμάτων, όπως είναι τα εσπεριδοειδή. Εδώ θα δούμε μανταρινιές και πορτοκαλιές που καλλιεργούνται στη Βόρεια Ελλάδα, παρά το ότι φαίνεται απίστευτος γεωπόνος, και μελλοντικά πιστεύω ότι όσο πιο πολύ θα ζουγκλοποιείται το κτήμα και όσο πιο πολύ μεγάλη προστασία θα υπάρχει με τα πολλά αιθαλή δέντρα, να πετύχουμε καλλιέργειες ακόμη και μπανάνας, που είναι ένα σχεδόν τροπικό φυτό. Αυτά βέβαια περισσότερο σαν ένα παιχνίδι, αλλά αυτό μας δίνει και κάτι άλλο. Ότι το αληθινό κλίμα της περιοχής δεν είναι αυτό που γνωρίζουμε. Οι ακραίες θερμοκρασίες τόσο στο καλοκαίρι όσο και στη διάρκεια του χειμώνα οφείλονται στην καταστροφή των δασών
και στην έκθεση σε παγερούς ανέμους και σε υψηλές θερμοκρασίες του εδάφους, οι οποίες σημειωτέων έχουν πάντοτε αρνητικό αντίκτυπο στην γονιμότητα του εδάφους.